Κρίσεις το κρίσεων. Κρίση ιού. Κρίση ανεργίας. Κρίση υγειονομικού. Κρίση πανικού. Κρίση ιστερική. Κρίση ψυχολογίας. Κρίση συνείδησης. Κρίση. Κρίση καταναλωτισμού. Κρίση οικονομική. Κρίση κοινωνική. Κρίση θρησκευτική. Κρίση επιστημονική. Κρίση τραπεζική. Κρίση των κρίσεων. Κρίση πιστωτική. Κρίση. Κρίση πολιτική. Κρίση πολιτιακή. Κρίση υπαρξιακή. Κρίση τιμών. Κρίση ιδεών. Κρίση αξιών. Κρίση πραγματικότητας. Κρίση ιστορική. Κρίση. Κρίση ενημέρωσης. Κρίση τοξική. Κρίση εκπαίδευσης. Κρίση παιδείας. Κρίση ηθική. Κρίση ελευθερίας. Κρίση ολοκληρωτική. Κρίση δημοκρατίας. Κρίση των κρίσεων.